2, 3, 4, 5. Αριθμοκιβάκια! 6, 7, 8, 9, 10. Αριθμοκιβάκια! Ένα κι άλλο ένα κάνουν 2 και ακόμα ένα κάνει 3. Σωστά! 5, 4, 3, 2, 1. Ώρα για αριθμητική. Πάμε όλοι μαζί με τα αριθμοκιβάκια. Γεια σου 10. Γεια σου 4. Κοίταξε το καινούριο μου πατίνι. Τετραγωνή τροχή. 10 Συν 4 ίσον 14! Wow! Είμαι ένα ολοκένουργιο αριθμοτυπάκι! Τσέκαρε αυτό εδώ! Απεχτοριγέ πατίνι! Εγώ είμαι το 14! Και μου αρέσει πολύ το σκέιτ! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Κινούμε ελεύθερα! Πατίνερ θέλω να γίνω ο πρωταθλητής όλης της γης. Και θα τσουλάω, θα ρολάρω και στους αγώνες νικητής. Κόλπα θα κάνω και βουτιές, όλα τα άλματα στις πίστες. Πίστεψε με σε λίγο, πατινέρ εγώ θα γίνω. 14, 10 και 4 και 2 φορές το 7. Για κοίτα πως κινούμε ελεύθερα, ρολάρω με χαρά. Κι αν ποτέ μου βοήθεια χρειαστώ, καθώς κόλπο θα κάνω μαγικό. Τα 2 επτάρια στο πλευρό μου θα έχω για φύλακτο μου. Διπλό 7 για φύλακτο σου. Δες κι εσύ αν έχεις κάτι διπλό. Γεια σου, είμαι το 2 και μπορώ να διαιρεθώ σε 2 μονάδες. Διπλό 1 κι άλλο κανένα. Είμαι το 4 και είμαι το διπλό 2. Ω, 2 διάρια. Χρειαζόμαστε διπλά ζευγάρια. Είμαι το 6 και είμαι το διπλό 3. Και στις δυο μας αρέσουν πολύ τα αστεία. Είμαι το 8 και είμαι 4 συν 4. Διπλό 4. 4 συν 4. Είμαι το 10 και είμαι το διπλό 5. 2 παλάμες. Τώρα μπορούμε να κάνουμε διπλό κόλλα 5. Είμαι το 12 και το διπλό 6. Διπλό ζάρι θα ρίξουμε και όποιος θέλει ας παίξει. Ο πιο cool στη σειρά. Είμαι το 14 και το τυχερό 7 το διπλό. Τυχερά διπλά επτάρια. Δες κι εσύ αν έχεις κάτι τυχερό. 2 μονάδες κάνουν 2. 2 διάρια κάνουν 4. 4. 2 τριάρια κάνουν 6. 6. 2 τεσσάρια κάνουν 8. 8. 2 πεντάρια κάνουν 10. 10. 2 εξάρια 12. 12. 2 επτάρια 14. Ω, για μας λέει. Το θαραλέο 14. 14 κάνει 10 και 4. Μα και διπλό 7. Δες πως κινούμε εγώ ελεύθερα, ρολάρω με χαρά. Κι αν ποτέ μου βοήθεια χρειαστώ, καθώς κόλπο θα κάνω μαγικό. Τα 2 επτάρια στο πλευρό μου θα έχω για φύλακτο μου. Τυχερά διπλά επτάρια. Δες κι εσύ αν έχεις κάτι τυχερό. Πατίνερ θέλω να γίνω ο πρωταθλητής όλης της γης. Και θα τσουλάω, θα ρολάρω και στους αγώνες νικητής. Κόλπα θα κάνω και βουτιές, όλα τα άλματα στις πίστες. Πίστεψε με σε λίγο, πατίνερ